Συνεχίζουμε τον περίπατό μας μέσα στις τάξεις των φόβων που υπάρχουν στην ανθρώπινη ύπαρξη των ανθρώπων. Είχαμε φτάσει μετά τους φόβους και τους νόμους που γεννιούνται στον άνθρωπο και στην ύπαρξη του ανθρώπου, που γεννιούνται από την αυτοσυντήρηση και από τον φόβο της επιβίωσης, στον φόβο του θανάτου. Όλοι οι φόβοι της επιβίωσης και όλοι οι φόβοι της αυτοσυντήρησης είπαμε ότι εντάσσονται οι φυσικοί φόβοι στο γενικό φόβο του θανάτου. Για πολλούς ανθρώπους που δεν ξέρουν ή δεν έχουν ασχοληθεί ή δεν έχουν ακούσει, δεν κυριαρχείται η ανθρώπινη ύπαρξη μόνο από τον βιολογικό φόβο του θανάτου και το στρες που αυτό γεννάει στους άπειρους και στους ανθρώπους που δεν εργάζονται τα της ζωής. Έχουμε θανάτους πολλών ειδών. Έχουμε τον πνευματικό θάνατο, το διανοητικό θάνατο, το συναισθηματικό θάνατο, μορφές θανάτου θα λέγαμε. Όλοι όμως αυτοί οι θάνατοι είναι πραγματικές καταστάσεις τις οποίες βιώνει ο κάθε άνθρωπος ο οποίος δεν έχει εργαστεί βαθιά με τον εαυτό του. Ο φόβος του θανάτου για τους άπειρους ανθρώπους είναι σκάνδαλο και τρόμος. Με πολλούς τρόπους οι άνθρωποι δαπανούν μεγάλη ενέργεια, κάνουν πολλά πράγματα εσωτερικά και εξωτερικά ώστε να τον αγνοούν. Ο φόβος του θανάτου για τους έμπειρους στο πνεύμα είναι άλλη κατάσταση. Ο φόβος του θανάτου για τους έμπειρους στο πνεύμα είναι καλός φίλος τους, τον οποίο διψούν για να έχουν δίπλα τους, να τον έχουν συνεχώς μπροστά στα μάτια της συνείδησής του, διότι διαμέσου αυτού του φόβου οι φωτισμένοι γίνονται πιο ευαίσθητοι, γίνονται πιο αρμονικοί, αισθάνονται το μεγαλείο της κάθε στιγμής της ζωής τους, απολαμβάνουν και αποκτούν ευγνωμοσύνη για τα δώρα της ζωής που τους δόθηκαν, αποφεύγουν να αναλώνουν τη ζωή τους σε μάταια πράγματα, απαλλάσσονται από μεγάλο μέρος υλικών προσκολήσεων και μέσω αυτού του μεγάλου φόβου φύλου, τον φόβο του θανάτου, γιατρεύονται από πλήθος πολλών άλλων εχθρών φόβων της ανθρώπινης ύπαρξής τους, ψυχής τους, σε όλες τις διαστάσεις. Θεραπεύονται από αυτόν τον φόβο, από τον φόβο του θανάτου. Αλλά πρέπει να μάθεις να τον χρησιμοποιείς ωφέλιμα, ωραία, υπέρ σου. Αυτή είναι η δουλειά του. Ο Θεός σου έδωσε θνητότητα και άφησε τη θνητότητα για να νιώθεις αυτό το φόβο και να ζεις έντονα, όχι για να φοβάσαι, έντονα. Να απολαμβάνεις τη στιγμή σου, την αγκαλιά σου, το δάκρυ σου, τη χαρά σου, τη στιγμή σου. Δεν μπορείς να αγοράσεις ούτε μια στιγμή. Καλά, ξέρω τι λέτε ότι μπορείς, αλλά τέλος πάντων. Ο φόβος της επιβίωσης και όλοι οι φόβοι της αυτοσυντήρησης εντάσσονται στο φόβο του θανάτου, που είναι ο πρώτος φύλακας αγγελός μας. Αλλά αν δεν γνωρίζουμε να τον πνευματοποιήσουμε, να τον νοηματοδοτήσουμε, να συμφιλιωθούμε μαζί με αυτόν και αυτός με εμάς, τότε γίνεται ο μεγαλύτερος δαίμονας, ένας τύραννος που δεν θα διστάσει να σε ισοπεδώσει όσο κι αν εσύ δεν θέλεις. Μπορεί να μην γίνεις πολύ σκληρός και να μην φοβάσαι, να γίνεις μεγάλος πολεμιστής και να μην φοβάσαι και να κάνεις τα δικά σου. Αλλά θα σε νικήσει. Θα είσαι σκληρός. Δεν θα είσαι δυνατός. Θα είσαι εγωιστής. Δεν θα είσαι ειρηνικός. Θα έχεις πολλά, αλλά δεν θα έχεις την χαρά της ζωής, την ειρήνη, την ευλογία. Θα έχεις επιτυχίες. Θα τον νικήσεις. Αλλά θα είσαι νεκρός. Αδύνατος να τραγουδήσει η ψυχή σου στον πόνο. Όσο σου πηγαίνουν όλα καλά,
Ο φόβος του θανάτου είναι ταυτόσιμος με τον επόμενο φόβο που σας μιλάω. Οι φόβοι και ο φόβος και οι νόμοι που γεννιόνται και εργάζονται το εγώ σας. Φόβοι που εργάζονται το εγώ και γεννάνε νόμους παντού. Οικογενειακά, συναισθηματικά, εσωτερικά, εξωτερικά. Σε αυτό το πλανήτη, στη γη που πατάμε, εδώ που βρίσκουμε αυτό που μέσα μου ζει, αν δεν είχα γνωρίσει την θεότητα, το μεγαλείο, το πνεύμα, το νου του Χριστού, θα σας δίδασκα το εγώ. Αυτό που κάνουν οι δάσκαλοι σας έξω, οι μαθητές σας, τα πτυχία σας, τα εγώ σας. Θα σας δίδασκα ό,τι μπορείς, φάτο, κάντο, απόλαυστο, μη σε νοιάζει τίποτε, σου πέδωσε τα πάντα. Δεν κατανοείτε η ζωή και το μεγαλείο της, δεν καταλαβαίνετε σε καμία περίπτωση, με καμία επιστήμη, με καμία μέθοδος, το βαθύ νόημά της. Δεν καταλαβαίνετε πώς να σηκώσεις την αδικία, πώς να σηκώσεις την ανισότητα, πώς να σηκώσεις την τραχύτητα του πλανήτη αυτού, τις αδικίες, τους πολέμους, τις εκμεταλλεύσεις, τις αρρώστιες. Δεν μπορείς να τα βάλεις σε τάξη αν δεν έχεις πνεύμα Χριστού, αν δεν έχεις νου Χριστού. Έξω από το Χριστό, από το πνεύμα Του, ο πλανήτης και τα συστήματά του είναι ένα μεγάλο τρελοκομείο. Όποιος θέλει πάει από εκεί, όποιος θέλει έρχεται από εδώ. Καλεσμένοι όλοι. Φόβοι που εργάζεται το εγώ. Για να τους διαβάσουμε λίγο. Μέσα από πολλών είδων φόβους εκφράζεται το εγώ και μιλά στην ανθρώπινη ύπαρξή σου τόσο πιστικά, τόσο πιεστικά, διεκδικώντας ηγετικά όλα εκείνα που χρειάζεται για να υπερέχει στην ανθρώπινη καρδιά. Κανένας νους, όσο ευφυής κι αν είναι, δεν μπορεί να νικήσει τους φόβους του εγώ, αφού το εγώ είναι η ποιότητα του νου του, που ζητά την εδραίωσή του. Δημιουργήθηκε και ζει μέσα σου. Είναι άρρωστοι λόγοι που αντιμάχονται την θεϊκή σου φύση. Εγωισμός είναι όλη η πληροφορία που μέσα σου αντιμάχεται τη θεϊκή φύση σου. Το εγώ και οι νόμοι του είναι όλοι εκείνοι οι άρρωστοι λόγοι που αντιτίθεται, αμήνονται εναντίον του θεϊκού ανθρώπου της υπάρξεώς σου. Είναι οι λόγοι εκείνοι που σε διαστρέφουν και σε κάνουν να ζεις στην φυσική αρετή, στην πτωτική κατάσταση της φύσεώς σου και σου απαγορεύουν να είσαι θεϊκό πλάσμα. Νους αγάπης. Το εγώ είναι άρρωστος λόγος, εχθρός της ψυχής σου. Κανένας νους, όσο ευφυής κι αν είναι, δεν μπορεί να νικήσει τους φόβους του εγώ, αφού το εγώ είναι η ποιότητα του νου που επιζητά την εδραίωσή του μέσα σου. Γι' αυτό συναντάς ανθρώπους που προτιμούν να πεθάνουν παρά να αλλάξουν. Προτιμούν να πεθάνουν. Με το εγώ νικάνε και το φόβο του θανάτου. Προτιμούν να πεθάνουν παρά να διαλύσει το εγώ τους. Πιστεύετε αυτό? Γι' αυτό συναντάς ανθρώπους που προτιμούν να πεθάνουν παρά να αρνηθούν το εγώ τους. Ο ισχυρότερος φόβος του εγώ είναι η άρνηση του από την ανθρώπινη θέληση. Αυτό ισοδυναμεί με θάνατο. Όταν η θέληση του ανθρώπου αρνηθεί το εγώ, είναι ο θάνατος του εγώ. Το φοβάται πολύ. Γι' αυτό όταν μας απορρίπτουν, θλιβόμαστε υπερβολικά, αφού το εγώ μας πλήττεται κέρια όταν μας απορρίπτουν. Απόρριψη του εγώ σημαίνει άρνηση των λόγων. Είναι σαν να μην αγαπάει κάποιος όλους την ύπαρξη. Το εγώ εργάζεται σκέψεις, φόβους εγωπαθητικούς που συνήθως είναι τρομακτικές προσκολήσεις στη δύναμη των επιθυμιών. Το εγώ σου μέσα σου εργάζεται και ολοκληρώνει μια εσωτερική φωνή εκεί
μια μανιακή τρέλα να υπερασπίζει συνεχώς τον εαυτό σου ακόμα και εκεί που δεν χρειάζεται. Δεν χρειάζεται. Ακόμα και εκεί που δεν χρειάζεται. Ακόμα και εκεί που γνωρίζει ότι φταίει. Που γνωρίζει ότι έχει άδικο. Το εγώ σου λέει όχι. Καλά έκανες. Μπράβο. Και να καυχάται. Απέσιο είναι. Το εγώ, οι φόβοι του εγώ είναι εκείνοι που οδηγούν πολλούς ανθρώπους στην μελαγχολία, στις πικρές αναμνήσεις, στην αχαριστία, στον στενό άνθρωπο, στην ευρωτική ανάγκη για αρπαγή και απέτηση. Το εγώ σας δεν θέλει να σας προσφέρουν, θέλει να αρπάζετε, δεν θέλει να σας δώσουν, γιατί δωρεά θα πρέπει να αναγνωρίσεις ότι άνθρωπέ μου δώρισες την αγκαλιά σου, τον ερωτά σου, την επαφή σου, τη φιλία σου, την παιδεία σου, δεν θέλει. Δεν τα αρπάζει. Όχι, λέει, το δικαιούμαι. Βέβαια. Για αρπαγή και απέτηση. Και διεκδικούν μέσα από τις ανθρώπινες σχέσεις τους αυτά που οι ίδιοι δεν προσφέρουν. Τι κάνουν οι εγωμανείς, οι εγωπαθείς, ο εγωισμός μας? Απαιτούμε και διεκδικούμε και ζητάμε αυτά που δεν δίνουμε. Οι καταθλιπτικοί λένε, όχι, δεν με προσέχουν, μεγάλωσα σε μια ανασκληρή, σε πατέρα κακό, αχ, τι έπαθα, η παιδεία, η φιλοσοφία μου, αχ. Τι λένε οι καταθλιπτικοί? Αυτά που δεν δώσανε. Δεν λένε ψέματα, αυτά τους τα έκαναν, αλλά δεν έδωσαν. Άμα δώσουν θα θεραπευτούν. Θα φύγει η πικρία, θα φύγει τη μελαγχολία που προέρχεται από το εγώ, οι φοβίες που προέρχεται από το εγώ, οι νόμοι του εγώ. Θα φύγεις από το αρρωστημένο μυαλό σου άμα δώσεις εσύ αγάπη. Ναι ρε, και σε εκείνον που δεν αξίζει. Σε μένα που με το μάρει. Για προσπάθησε λίγο. Το αγάπα των εχθρών σου. Δεν είναι γίνεσαι τον εχθρό σου. Δεν είναι κοιμήσου με τον εχθρό σου. Αλλά αγαπώντας εσύ και τον εχθρό σου, λυτρώνεσαι εσύ, άνθρωπέ μου. Αυτός μπορεί να γίνει πιο ανόητος, πιο κακός, πιο σκληρός. Αλλά εσύ του ξέφυγες. Γιατρεύτηκες. Γιατί αγάπησες. Γιατί βγήκες. Εξήλθες, έπαψες να υπηρετήσεις τους νόμους του εγώ και γίνεσαι υπηρέτης της ευτυχίας των άλλων, και όταν γίνεσαι υπηρέτης της ευτυχίας στη συνύπαρξη, έχεις δικαιώματα στην ευτυχία της ζωής. Ο Θεός αναγνωρίζει ότι εσύ αξίζεις την ευτυχία. Θα εργαστεί πολλά για σένα. Οι φόβοι του εγώ μας κρατάνε δεμένους σε ένα στενό άνθρωπο μέσα μας. Μας κρατάνε μέσα στο στενό χώρο του εαυτού μας. Δεν μας αφήνουν να αναπτυχθούμε στην χαρά της αγαπητικής κοινωνίας με τους ανθρώπους μας. Μας κρατάνε εχμάλωτους του νόμους, της απνευμάτης της ανταπόδοσης. Μας κρατάνε εχμάλωτους στη μιζέρια μας. Εραστές της τραγωδίας μας γινόμαστε. Γνωρίζω πως είναι πολλοί εκείνοι οι άνθρωποι που φοβούνται να δούνε πώς φυλάκισαν τη ζωή τους και την ύπαρξή τους μέσα στους φόβους και στους νόμους του εγώ τους. Ο κάθε φόβος, είτε αληθινός, είτε φανταστικός, είναι δύναμη μέσα στον άνθρωπο και ασκεί δυνάμεις στην ύπαρξη του ανθρώπου, φέρνοντας διάφορα γεγονότα στη ζωή του. Με λόγια απλά, άνθρωποι φοβούνται να δούνε ότι είναι φυλακισμένοι στους νόμους που το εγώ τους υποβάλλει, όχι ο Θεός, όχι το σύμπαν, όχι τα όντα, όχι οι ανάγκες. Το εγώ τους έγινε Θεός τους, το εγώ τους έγινε νομοθέτης. Αγαπημένοι, ένας άνθρωπος που αγαπάει το εγώ του, αγαπάει και το Χριστό και μου λέει είμαι χριστιανός. Και εγώ το πιστεύω, δεν έχω λόγους να πω όχι. Αγαπάει όμως το εγώ του. Λίγο να τον θίξεις, δεν εκφράζει το Χριστό. Ξέρεις τι εκφράζει? Το διάολό του. Ξέρεις τι εκφράζει? Τη μανία. Ξέρεις τι εκφράζει? Το δίκαιο μίσος. Το δίκαιο μίσος. Αυτό δεν έχει καμία σχέση. Ο Χριστός μου λέει είμαι μαζί σου. Ας φταίω εγώ. Το εγώ. Δεν αγαπάει τη γυναίκα του. Δεν αγαπάει το παιδί του, ο εγωιστής. Λένε πολλοί, και ένας ιερός άνδρας που τον λάτρευα, τον αγάπαγα μάλλον υπερβολικά, δάσκαλος ορθόδοξου λόγου, πνοής Θεού, τι έλεγε? Ο εγωιστής είναι ανίκανος να
Αγαπείς. Δεν συναντήθηκα μαζί του για να του δείξω ότι η αγάπη του εγωιστή είναι λανθασμένη αγάπη κάτω από τους νόμους του εγώ του. Μπορεί να αγαπείς. Αγαπάει με λάθος τρόπο. Σκοτώνει ο εγωιστής, τι θα κάνει? Θα νεκρώσει αυτό που αγαπάει. Γιατί? Δεν αγαπάει τη γυναίκα, δεν αγαπάει το παιδί, δεν αγαπάει τον πολιτικό του. Τον αγαπάει αφού τον ψηφίζει, τον θέλει, φωνάζει υπέρ του. Ελπίζει από εκείνον. Αλλά ξέρεις τι παθαίνει? Τι πάθαινε? Άμα του πει η κοπέλα του, η γυναίκα του, αρνήσου αυτά που το εγώ σου υποβάλλει, δεν μπορεί. Δεν είναι ιερή νόμη να πει δεν μπορώ να αρνηθώ αυτά που αγαπάω. Είναι νόμοι του εγώ. Και ο εγωιστής τι κάνει? Προτιμάει αυτό που αγαπάει να πεθάνει παρά να ζήσει ευτυχισμένο πιο πέρα. Πριν από πολλά χρόνια δοκιμάστηκε η καρδιά μου με έναν άνθρωπο που αγαπούσα, που αναγκάστηκα να του πω, εσύ προτιμάς να ζήσει ή να πεθάνει αυτό που αγαπάς? Και μου λέει, μα το αγαπάω, θέλω να ζήσει. Εγωίσταρος, πολύ εγωιστής, φοβερά εγωιστής. Διδάχτηκα από αυτό. Τι έγινε? Τότε του είπα, αφού το αγαπάς, άφησε το ελεύθερο. Αυτό που αγαπάς θα είναι ευτυχισμένο μακριά από εσένα. Όχι, μου λέει, θα το σκοτώσω με κάθε τρόπο. Και έκανε μεγάλη ζημία. Μάταια προσπάθησε. Γιατί? Άρχισε τα δικαστήρια, άρχισε τις φελονικίες, άρχισε τις προσβολές, άρχισε να ακυρώνει τον άλλον. Άρχισε τα πάντα. Δεν είπε απλά, δεν χωράμε μαζί. Όχι. Απότερος σκοπός. Είτε το γνωρίζετε όχι. Οι νόμοι του εγώ σε οδηγούν να φωνέψεις εκείνο που αγαπάς, να είναι υποταγμένο κάτω από σένα, δεμένο κάτω από σένα. Μοιάζει με μια κυρία που αγαπάει πολύ τα σκυλάκια, μα πόσο τα αγαπάει, αλλά δεν το αφήνει ελεύθερο. Το έχει δεμένο. Με αλυσίδα. Μεγάλη. Σε προάβλιο. Αλλά πάντοτε δεμένο. Ξέρετε τι προσπαθώ να σας πω? Ο όντως εγωιστής άνθρωπος, αγαπώντας λανθασμένα, δεν μπορεί να καταλάβει την αγάπη την ελεύθερη. Τον τρομάζει, είναι φρίκι. Δεν μπορεί να πάρει την αγάπη σου, το σώμα σου, την παρουσία σου με ιερότητα, ότι είναι δώρο του Θεού, της ζωής, δικός είναι προσωπική η αγάπη σου και την δωρίζεις. Είναι από εδώ και τη δίνω, το κρέας είναι δικό μου και στο δίνω. Άχιξε το. Φορτώσου πάνω να σε πάω λίγα μέτρα. Όχι, δεν το θέλει έτσι, δεν το αντέχει, γιατί τον υπερβαίνει. Θα αναγκαστεί να αναγνωρίσει ότι είναι λιγότερος της αγάπης. Μεγάλος Θεός το εγώ. Όταν κάποιος αγαπάει το εγώ του και βαθιά μέσα του το εγώ του έχει γίνει Θεός, τότε τον Χριστό τον δέχεται τόσο όσο δεν του πειράζει το εγώ του. Αν αρχίσει ο Χριστός να τον σμιλεύει στο εγώ του, υπάρχει κίνδυνος να απογοητευτεί με τον Χριστό και όχι με το εγώ του. Θέλει προσοχή. Λοιπόν, εσείς αγαπάτε που με ακούτε εδώ το εγώ σας? Το αγαπάτε. Όσο λιγότερη αγάπη προς το εγώ μας, τόσο περισσότερο αέρα, βαθιά αναπνοή της ζωής θα έρθει μέσα σας. Πνοή ζωής θα σας συναντήσει όσο λιγότερο το αγαπάτε. Δεν είναι καλό να αγαπάμε τα πάντα που λένε κάποιοι. Έλει διάκριση. Αλλά αν λατρεύετε το εγώ σας, μόνο ο Θεός μπορεί να σας ξυπνήσει. Γιατί πάνω από την αγάπη είναι η λατρεία. Ο φόβος του εγώ σας πλήττει στις σκέψεις, στο χαρακτήρα, στα συναισθήματα, στην δράση, στις δουλειές σας, στις λατρείες σας, και ανέβηκε να προσευχηθεί, λέει ο Χριστός, ένας τίμιος εγωιστής και είπε, εγώ Κύριε, τι ωραία κάνω που σε αγαπάω και πληρώνω το 10ο και κάνω εκείνο και κάνω ό,τι μου είπες και τις εντολές υπηρετώ. Έχουμε θεολογικό εγώ, το οποίο είναι το πιο φοβερό στον πλανήτη. Αυτό. Άγγελοι δεν κατεβαίνουν κάτω όταν βλέπουν τέτοια πράγματα. Σου λέει, άμα τσακίσουν τα φτερά αυτοί, εκεί κάτω. Τι συμβαίνει εκεί? Άρχισε, προσευχόταν ο άνθρωπος, αυτά είναι μέσα μας, καλά, είναι σύμβολα εσωτερικά. Αυτός ο ανέστητος εγωμανής εγωιστής, τίμιος μεν, αλήθεια έλεγε, και πλήρωνε και έκανε αυτά, αλλά δεν είμαι λες αυτόν τον ξεφτυλισμένο, τον ταλέπορο, και έδειχνε κάποιον ο οποίος
γνωρίζοντας την τραγικότητα του εγωισμού, του εγώ του, τους νόμους μέσα του, το πώς σκεφτότανε, ξέροντας ότι δεν μπορεί να απαλλαχθεί, δεν τον υπερβαίνει, έχει πέσει στη γη κάτω και λέει στο Θεό, είμαι τόσο τραγικός, σώσε με από αυτούς τους νόμους, μέσα μου χτίστηκαν, τα υπόγραψα, αλλά δεν ξέρω και πώς θα ξεφύγω. Και λέει ο Χριστός, τώρα μιλάει εναντίον μας, αυτός είναι ελεύθερος, εσείς πάτε πίσω εχμάλωτοι. Γιατί το χώρο που πήραμε από την ελευθερία της κατανόησης, της εμπειρίας μας, πάμε ξανά και τον γεμίζουμε με τα ίδια. Να προσέχετε το εγώ σας και να μην το υπηρετείτε. Θες ευτυχία, άνθρωπε? Πολύ ευτυχία. Πάρα πολύ ευτυχία. Θες το Θεό να τον αγκαλιάσεις? Δεν μπορείς. Μπορεί ο Θεός. Πάψε να αγαπάς τόσο πολύ το εγώ σου και οι ουρανοί θα μιλήσουν υπέρ σου. Παρακαλώ.